να πάω πίσω. Ή δεν πρέπει. Δεν χρειάζεται να πας πίσω, εδώ που είμαστε. Αλλά Ξανά και πεθαίνεις, shit. Με τον έρθω να πάρω στο πληκτρολόγιο, δεν μπορώ να συντονιστώ. Μη χάσει το πληκτρολόγιο σου. Καλά, ναι, αυτό. Δεν θα βγαίνει. Α, εδώ πέρα. Ναι. Μ' αρέσει που δεν δαγκώνει. Δαγκώνει τα κλικ. Το σπέγει. Του αρέσει που μπαίνουν μέσα. Που κάνει τον ήχο ίσως. Μη. Φοβητσιάρη. Έλα, εντάξει. Επειδή έχει σοκολάτα αυτό, δεν ήθελα.